Τραβάς, οκ, περίμενε. Δεν έχω καλή μύτη εγώ. Πλάκα μου κάνει. Κινηθούμε και μέσα σκατά. Εντάξει. Πρέπει να αποκριθούμε. Με το 3. 1, 2. Πώς πέφτει αυτό. Έλα ώρα για αλλαγή τώρα. Θα δούμε τι άλλο τώρα πώς θα πάμε. Όπο γαμίστηκε η μυρίτησα. Κοίτα γεμάτη και δεν κλαίκαμε. Δεν ξέρω, μάλλον. Ένα, 2, 3. Ειδικά, η άλλη πάει καλύτερα. Επίεση του μύτη. Εδώ, στο μοτάκι. Να ξέρεις πώς θα την πετάξω στο παιδιά. Δεν σε βάλει. Την έβαλες μέσα στην τουαλέτα, γέλασε το εδώ, δεν θα τα καταφέρει. Υπάρχει πάνω στο μάξι. Κοιτάξτε! Έλα ρε παίξεις, σταμάτα το όπα. Σταμάτα να τραβάς. Άμα την πετάξω προς τον Χρήστο. Έλα Παναγιά μου. End transmission.